τρία βήματα ανάταξης της αστικής κοινωνίας, όπως είχαν σχεδιαστεί από το Υπουργείο Μεταφορών, από τον Υπουργό και τους συνεργάτες του. Σήμερα, λοιπόν, ερχόμαστε για να υλοποιήσουμε το τελευταίο τρίτο βήμα και αποφασιστικό βήμα για την ανάταξη της αστικής κοινωνίας, που υπαμένει δύο σχέδια. Το κομμάτι της προμήθειας λεωφορείων που είχατε την πρωτοβουλία να προχωρήσετε σε αυτό και σας ευχαριστούμε πραγματικά και για την προσπάθεια αυτή και για την συνεχή συμμετοχή, παρουσία σας και βοήθεια που προσφέρετε στο Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού. Το δεύτερο επίσης αποφασιστικό βήμα είναι ο διαγωνισμός για τη μίσθωση των 180 τουλάχιστον λεωφορείων και ανάκτηση με βάση τις διαδικασίες ξεκίνησε την Παρασκευή, ολοκληρώνεται σήμερα. Συνεπώς, υπό φυσιολογικές συνθήκες, έχουμε υλοποιήσει το 100% των υποσχέσεων και δεσμεύσεων που αναλάβαμε στην έναρξη αυτής της προσπάθειας. Και όλα αυτά έγιναν δυνατά, γιατί ο Υπουργός και το Υπουργείο έδωσε τη δυνατότητα να πραγματοποιηθούν. Και έδωσε τη δυνατότητα, καταρχήν, δημιουργώντας εκείνο το νομικό πλαίσιο, το νομοθετικό πλαίσιο που επιτρέπει και τη λειτουργία του οργανισμού και τη μίσθωση λεωφορείων και την προμήθεια λεωφορείων από το Δήμο. Και δεν θα πρέπει να λησμονούμε την σταθερή και πολύ μεγάλη χρηματοδότηση που έχει έρθει προς τον ΟΑΣΤΑ. Θα πω μόνο ότι οφείλει για την διετία 17-19 περίπου 21 εκατομμύρια στο ελληνικό δημόσιο, τα οποία πάγωσαν με την τροπολογία του Νοεμβρίου. Ταυτόχρονα, στο διάστημα Αυγούστου-Δεκεμβρίου του 2019, η συνολική χρηματοδότηση προς τον οργανισμό ανέφερε στα 50 εκατομμύρια ευρώ. Ήδη έχει εκδοθεί η οικία για την χρηματοδότηση του 2020 με άλλα 50 εκατομμύρια ευρώ και ταυτόχρονα αναμένουμε και την οικία για την κοινωνική πολιτική που είναι άλλα 25 εκατομμύρια. Επομένως, το Υπουργείο και η πολιτική του ηγεσία και η κυβέρνηση ως συνολό της έκαναν ό,τι περνούσε από το χέρι τους για να στηρίξουν την αστική συγκοινωνία στη Θεσσαλονίκη. Ελπίζουμε λοιπόν ότι ο Σεπτέμβριος και η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης θα βρει ένα διαφορετικό τοπίο στις αστικές συγκοινωνίες της πόλης. Και η φιλοδοξία μας, κύριε Υπουργέ, είναι ότι θα έρθετε για την έκθεση, να πάρουμε μαζί το λεωφορείο της γραμμής και να φύγουμε από το αεροδρόμιο στον χώρο της έκθεσης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.